Αυτό είναι ένας σκοπός τον οποίο από τις καταγραφές του Στάθη του Ευσταθιάδη τον αναπαράγουμε κι εμείς. Ένας παραδοσιακός σκοπός είναι κάτι σαν παραλλαγή, έρχεται από το... άκουσα από την Σάντα. Από Σαντέους έρχεται παραλλαγή με αυτό που λέει τον Τζοπάνο που λες αγγελέα. Από το μνήμη τον Τσακαλίδη και το έπαιζε ο Γόγος. Από εκεί το έχω καταγραφεί. Ναι. Πιθανόν να είναι σαν σκοπός. Εγώ από τον Ευσταθιάδη το έχω ακούσει και αυτό θα ήθελα να το καταγράψουμε, αν δεν έχεις και εσύ. Βέβαια. Γιατί δεν ακούγεται καθόλου. Δηλαδή όπου το είπαμε αυτό το σκοπό δεν το γνωρίζουν. Δεν το γνωρίζουν. Επομένως αξίζει να καταγραφεί. Ναι. Αυτό δεν ακούγεται καθόλου. Γιώργο, είναι φανταστικός σκοπός. Πολύ ωραίος σκοπός. Φανταστικός και το λες φανταστικό. Πολύ ωραίος σκοπός. Το λες πάρα πολύ ωραίο. Έτσι, όπως έλεγε αυτός ο Ευσταθιάδης με τον Γεργούλη, συνέντευξη. Πες μας, Γεργούλη, με ποιο σκοπό σε γνώρισα. Θυμάσαι. Ναι, θυμάμαι, κύριε Στάθη. Στην Κρύα Βρύση, δεν είναι, ναι, με το σκοπό του Μονόγενου. Έπαιξαν ένα σκοπό, συνάμα φανταστικά ένα τραγουδάκι να το λένε, πάνω στο Μονόγενο, είπε ο Ευσταθιάδης. Μετά λέει, πολύ ωραία. Και εσύ το λες πολύ καλά. Λέει και ο Ευσταθιάδης. Είναι σκοπός, τι να σου πω, χρόνια και ζαμάνια, τον παίζεις και δεν τον χορταίνεις.